Λοιπόν, εκεί πλάκου συνήθω το κουψί. Τρυπόταν και να του μιλήσει και άγρια, δεν είχαν πάρει ακόμα. Θα δοκιμάσετε το καλύτερο σουβλάκι που έχετε δοκιμάσει ποτέ. Θα σας δείξω πώς σερβίρονται στα σουβλατζίδικα. Πώς σερβιρώσετε. Στα σουβλατζίδικα ή στα καλαματζίδικα. Πάλι εγώ με τα γαντάκια. Τώρα που το άμαθα στο κόλπο. Τι αυτά έχει γλύτωση από το κουδί, μιλάς κιόλας. Και ξημαθαίνω κιόλας. Αλλιώς έχει αμαθέσει, ξαναξεκινάμε. Γεια και χαρά, καλή μας φίλοι. Γεια σας και εμένα. Γεια σας και από μένα. Τις συστάσεις. Έτσι. Είμαστε η αδερφή Μαλιόρα, ο Γιώργος. Και ο Ανδρέας. Και από εδώ ο φίλος μας ο Γιώργος ο Καραγιάννης, σεφ και συγγραφέας βιβλίων γαστρονομίας. Θα μας χαιρόσαστε. Με πλούσιο συγγραφικό έργο. Και δημιουργός των καρικευμάτων Grill Philosophy. Και σήμερα θα σας παρουσιάσουμε το δεύτερο σπουδαίο κατ' εμάς καρίκευμα που αφορά σουβλάκι και Μείγμα κοντοσούβλι. καρικευμάτων είναι μια ολοκληρωμένη σύνθεση καρικευμάτων. Κάτι παραπάνω λίγα λέει. Θα σας δείξουμε πώς θα μαρινάρετε και πώς θα κάνετε ένα σουβλάκι. Σουβλάκι ή καλαμάκι. Καλαμάκι. Όχι, εδώ λέμε σουβλάκι, οπότε είναι σουβλάκι. Καλαμάκι θα σας δείξουμε σε άλλο Θα βίντεο. δείξουμε και πώς τρώγονται. Ο ειδικός. Θα δείξουμε. Θα έχουμε ένα σουβλάκι ζουμερό, εύπεπτο, ευγευστό και εγώ επειδή έχω ευαίσθητο στομάχι, ευστόμα. Εύπεπτο. Δηλαδή. Κάνει και καλό στο στομάχι του στρώνει. Όπως σε όλα μας τα καρικεύματα, μείγματα καρικευμάτων, σχεδόν όλα σας τα έχουμε δείξει σε παλιότερα βίντεο. Απλά εδώ βρίσκονται σε μοναδική σύνθεση και είναι πάρα πολλά. Κάτω από 23 δεν είναι κανένα μείγμα. Τα καλά, τα πολύ καλά θα τα κρατήσουμε για το τέλος και μιλάμε για μπιφτέκια και σουτζουκάκια και μπαπάκια. Μην δείτε, θα μου δώσει άδεια, πάει για το τσιπουράκι για πάρα από τη σημαία. Κάτσε εδώ, κάτσε με αυτό, εσύ θα κάτσει. Μα γιατί νομίζω ότι έφτιαξα εγώ τα Πάει για το μείγματα. τσιπουράκι εγώ, δεν είναι άλλο. Θα στριγμώνουμε το αδέρφι σου τώρα που είναι γρήγορα τα πράγματα μπαμ μπαμ και εμείς θα πίνουμε τα τσιπουράκια. Άδειος ο πάγκος αυτή τη φορά, δεν έχουμε πιατάκια, όλα είναι εδώ. Εδώ να πω πως οι τρεις τυχεροί της προηγούμενης κλήρωσης που θα πάρουν 6 μείγματα καρικευμάτων Από μία σειρά από μια σειρά ο από τα καθένας μείγματα. δηλαδή, γράφονται στην περιγραφή του βίντεο. Δεν φεύγεις τώρα γιατί με εμποδίζει, αφού είναι να βγάλω τα γάντια. Όχι, τα γάτια δεν τα βγάλεις. Πάμε. Καλά, ας τον μάνο το. Και άμα θα βρεις Έρθω εγώ εδώ πέρα που είμαι μικρότερος. Εδώ τώρα έχουμε 1,5 κιλό χοιρινό κομμένο κατάλληλα σε μικρά κομμάτια, βλέπετε εδώ, για να κάνουμε σουβλάκι. Είναι κιλότο, το πιο ψαχνό, και πανσέτα το υπόλοιπο. Για 1,5 κιλό χοιρινό κρέας για σουβλάκι θα χρειαστούμε 60 γραμμάρια μείγμα καρικεύματος για σουβλάκι κοντοσούβλι, 120 γραμμάρια ml θα έλεγα καλύτερα νερό και 35 ml ηλιέλαιο ομοσπονδίας χρησιμοποιούμε εμείς. Και πάμε τώρα να ρίξουμε το μείγμα καρικευμάτων μέσα στο νερό. Χρησιμοποιήστε και ένα μεγαλύτερο σκεύος. Εδώ ο φίλος μου Καραγιάννης που μου έφερε φιλοξενή δεν είχε, μας έδωσε το μεγαλύτερο ποτήρι. Τόσα σκεύη έχει εδώ, δεν βρήκε ένα. Λοιπόν, ανακατέψτε καλά για να λιώσει κυρίως το αλάτι, αυτό μας ενδιαφέρει, και να διαλυθούν τα υπόλοιπα υλικά στο νερό και έτσι με το νερό να περάσουν στην επιφάνεια του κάθε κομματιού κρέατος. Να τονίσω εδώ και θα σας το λέμε σε κάθε βίντεο πως στο μείγμα καρικευμάτων μας δεν υπάρχουν γλουταμινικά. Ό,τι έχουμε πετύχει το έχουμε πετύχει με φυσικά υλικά και γι' αυτό πάνω απ' όλα είναι εύπεπτο. Περιχύστε όλα τα κομμάτια του κρέατος, κάντε ένα καλό μασάζ ανακατεύοντας. Επειδή εδώ πέρα έχουμε μεγαλύτερη επιφάνεια κρέατος, επειδή έχουμε μικρά κομματάκια, τα υγρά θα απορροφηθούν σε 1-2 λεπτά. Καλό ανακάτεμα, να πάει παντού η μαρινάδα μας. Μπορείτε να μαρινάρετε για 1 έως 2 ώρες στο ψυγείο πριν σουβλήσετε, αλλά όπως έχουμε πει, κάποια από τα υλικά που χρησιμοποιούμε εδώ πέρα ενεργοποιούνται κατά την ώρα του ψησίματος με την επίδραση της θερμότητας. Γι' αυτό μπορείτε μετά το μαρινάρισμα να πάτε να ανάψετε κατευθείαν φωτιά και σε μισή ώρα ξεκινάτε το ψήσιμο. Τελευταίο προσθέτουμε το ηλιέλαιο. 35 ml όπως είπαμε. Και ανακατεύουμε. Βλέπετε πόσο γρήγορα μπορεί να γίνει το μαρινάρισμα. Θα δοκιμάσετε το καλύτερο σουβλάκι που έχετε δοκιμάσει ποτέ, είτε σε μαγαζιά είτε στο σπίτι σας. Ανάψτε φωτιές. Κάποιος θα σουβλήσει, εγώ δεν σουβλίζω, να ξέρετε. Μου φαίνεται θα καθιερώσουμε αυτή την κλήρωση. Αφήστε ένα σχόλιο για να συμμετέχετε στην κλήρωση όπου 3 τυχεροί θα κερδίσουν μια σειρά 6 καρικευμάτων από τους Grill Philosophy. Και να φέρνει 2 σχόλια. Δεν μετράω αυτά τα σχόλια. Δεν παίρνει προβάδισμα. Δεν παίρνει.
Πιάσ' του λίγο, ρε. Τι γυρνάει. Δεν φτάνω εγώ, ρε. Πώς να το πιάσω. Καλύτερα να πάω να σκάψω παρά να σκύψω. Πάρε από και ένα άλλο. Κλώτσε το. Δεν έχουμε πάρει. Ούτε να σκύψω δεν μπορώ. Βάλε. Πάρε λίγο τσίπο. Με έβρισκε και τα σουλινουτά εδώ, κοιτάνε του ταβάνια. Στον τεπιλικά. Εδώ την ντομάτα καλά το πήγες, δυο σταγονίτσες καλά είναι. Τι το έθελες, το τσατζέκι πάει λάδι. Πήρα τούλι του στραγγίξου μετά. Γεια σας, παιδιά. Γεια σας. Να σου πω. Κοίταξε, εγώ τσιπουράκι θα πιω, δεν θέλω μιζέδες, περιμένω το καλό. Όχι. Αν δεν φας και περιμένεις το καλό, δεν θα φάμε εμείς καλό. Αυτό τώρα μου θυμίζει μια ιστορία που με έλεγε η μάνα. Με μια νύφη και μια τυχερά. Νιώπονται που λες, η νύφη τη μαγείρεψε η πειθαρά εκεί πέρα βραστό προβατίνα με το ζουμάκι της, ξέρεις και τα λοιπά. Και παλιά ξέρεις πολύ καλά ότι τα βάζαν στη μέση αυτά και τώρα όλοι μαζί. Και πέραν τον ταβά. Λοιπόν, εκεί πλάκωσε η νύφη το κουψίδι. Η πειθαρά τώρα, ας πούμε, τρυπόταν και να της μιλήσει και άγρια, δεν είχαν πάρει ακόμα γνωριστεί καλά. Φάει τσόπραμ. Φάει νύφισμή, καλά και το κουψίδι. Κόψει λίγο ψωμί τώρα. Ορίστε, φέτα με λαδάκι και σαλτσούλα από το... Κοίταξε. Εδώ κοίταξε. Ορίστε. Ορίστε, παιδί μου. Μπράβο. Και έτσι θα βαίνεις αυτά στη... Ψωμάκι, θα του κόψουν τα χέρια. Όχι με τα χέρια, έχουμε μαχαίρι εδώ πολυτελεία, στραμμαντίνα. Εδώ κοίταξε. Σιγά, να κόψουμε και το πιάτο μετά. Είπαμε να κόβει, αυτό παρακόβει. Γίγαντες ομοσπονδίας. Πολυτέλεια. Ό,τι καλύτερο για γρήγορο μεζέ. Με μπόλικη σάλτσα και μπόλικο λαδάκι. Προπαντός αυτό να κοιτάτε, παιδιά. Μπόλικο λαδάκι. Αλήθεια, έχω τσεντίλα. Ναι, το φέρω. Μια φορά φέρνουμε και τσαντίλα από το χωριό. Για να δοκιμάσω φέτα πώς πάει. Μιλάει την παρέα. Βάλε και λαδάκι. Να. Ας πάει και το παλιό λαδό. Γεια σας, παιδιά. Κλείνουμε τις κάμερες να συνεχίζουμε. Πάμε σε λίγο να ανάψουμε βουτιάς. Να ψήσουμε τα σουβλάκια. Δεν πας να σου βλύσεις λίγο τα σουβλάκια. Όχι, δεν έχει. Εγώ τα μαρινάρισα και με γάντια κιόλας. Όταν τα σουβλίσετε, εγώ θα τα ψήσω. Μην πλάκουσε τη φέτα αυτό. Ακαλιάτικες. Να προσέχετε τις παρέες σας. Μην κοντουκεί έξω βάσα. Τρεις. Για να ανάψουμε. Γεια μας. Ανοίξου τον άνθρωπο. Τελικά ο μικρός στριμώχτηκε. Σαν μικρός που Ο είναι. μικρός έχει τα καλά ή τα άσχημα. Τώρα εσύ στα άσχημα. Εξήγησε κιόλας του κόσμου τι κάνουμε εδώ. Το πρώτο κομμάτι Σε είναι παρακαλώ, λίπος. για να είμαστε εντάξει. Βάζουμε το λίπος, καρφώνουμε πρώτα στο λίπος για να μην στιωγνώνει. Το λίπος προς τα έξω. Τώρα αν έχετε περισσότερο λιπαρό σουβλάκι, βάλτε και κανένα ενδιάμεσα. Εμείς επειδή δεν έχουμε πάρα πολύ, βάζουμε ένα στην αρχή και ένα στο τέλος. Μπαμπάτσικα τα κάνει έτσι. Φανταστικά. Φανταστικά. Και πάλι στο τέλος βάζουμε το λίπος απ' έξω. Να φάσει ένα σουβλάκι και φάει. Λοιπόν, εφόσον τα κάρβουνα ανάψουν καλά, απλώστε τα μέσα στη σκάφη ψησίματος της ψισταριάς σας. Όσα κάρβουνα δεν έχουν ανάψει καλά, βγάλτε τα στην άκρη. Ψήστε τα σουβλάκια σας σε δυνατή φωτιά. Λοιπόν, σε δυνατή φωτιά είπαμε, τοποθετήστε το ένα σουβλάκι ακριβώς δίπλα στο άλλο κολλητά και θα σας πω σε λίγο για τα γυρίσματα. Γιώργο, αν έχεις να κάνεις καμιά παρατήρηση. Όχι, αυτό που είπες ότι τα σουβλάκια πρέπει να τα έχουμε κολλητά το ένα με το άλλο, με αυτόν τον τρόπο θα βγουν ακόμα πιο ζουμερά τα σουβλάκια μας. Ακριβώς. Εδώ να πω πως η δουλειά του μικρού τελείωσε εδώ και θα ξαναρχίσει σε λίγο. Θα κάνουμε τουλάχιστον 2 γυρίσματα από την κάθε πλευρά, ίσως και παραπάνω. Τα πολλά γυρίσματα βοηθάνε πάντα και ψήνουμε με δυνατή φωτιά. Και θα σας δείξω πώς θα κάνετε το πρώτο γύρισμα. Το πρώτο γύρισμα θα το κάνετε ως εξής. Θα γυρίσετε το σουβλάκι ακριβώς από την απέναντι πλευρά, κατά αυτόν τον τρόπο. Σημαντικό τώρα είναι και το
Επόμενο γύρισμα που δεν θα γίνει από την απέναντι πλευρά, που είναι ήδη λίγο ψημένο. Πάντα ελέγχουμε. Το επόμενο γύρισμα γίνεται στο τέταρτο. Εδώ, έτσι. Θέλουμε γύρισμα και από τις 4 πλευρές. Βλέπετε τώρα μας έμεινε μία πλευρά που δεν έχει εκτεθεί ακόμα στη φωτιά. Θα γίνει στο επόμενο γύρισμα. Θα κάνουμε, όπως είπαμε, τουλάχιστον 2 γυρίσματα από την κάθε πλευρά. Τώρα κάνουμε γύρισμα από την απέναντι πλευρά. Αν τυχόν κολλάνε στη σχάρα, δεν θα τα σηκώνετε προς τα πάνω γιατί θα σπάσει το καλαμάκι, αλλά σμπρώχνετε μπροστά. Έτσι. Όσοι βέβαια έχουν τις ψισταριές μας άμπρικιο, οι καινούργιες μας έχουν θέσεις πιο κοντά η μία στην άλλη και μπορείτε να ψήσετε διπλάσιο μέγεθος σε σουβλάκι με περιστροφή. Άλλη γεύση, άλλο αποτέλεσμα. Και γιατί, αγαπητέ Ζόρς? Περιστροφή πάντα ψήνει πολύ πιο ομοιόμορφα, κρατάει το κρέας πολύ πιο ζουμερό. Αυτό είναι το νόημα των πολλών γυρισμάτων. Γιατί να πούμε, αυτές οι μαρινάδες που δημιουργήσαμε του Grill Philosophy έχουν την ικανότητα να εισχωρούν βαθιά στο κρέας και όταν περιστρέφονται τα υγρά κατά την περιστροφή, έτσι το κρέας νοστιμίζει πολύ πιο ομοιόμορφα. Αλλά και το παραδοσιακό είναι παραδοσιακό. Γι' αυτό επιλέξαμε να σας δείξουμε τον παραδοσιακό τρόπο ψησίματος. Έτσι ακριβώς. Εκτός λοιπόν από νοστιμιά και ορατάρα που προείπαμε, μπορεί εύκολα να διακρίνει κανένας και το πολύ ωραίο χρώμα που δίνει η μαρινάδα μας. Έτσι. Μια μπύρα έχουμε. Τι να κάνεις την πήρα μετά από τόσο τσίπουρο? Καθένας με τον πόνο. Καθένας με τον πόνο του. Πιες νερό να έχεις το κεφάλι γυρό που έλεγε η μάνα μου. Θα παραμερίζουμε και λίγο αν θέλουμε, δημιουργώντας χώρο από την άλλη μεριά για να κάνουμε εύκολα την τούμπα. Και αν δεν στέκονται, τα κρατάμε πιέζοντας το ένα δίπλα στο άλλο. Άιντε πάμε για ακόμα μία. Τώρα εδώ μπορείτε να ελέγξετε και να δείτε ποια πλευρά πάρει λιγότερο χρώμα και να κάνετε ανάλογα το γύρισμα. Τι να πήγαινες μέσα? Δεν φεύγει αυτός άμα θέλει. Κάτσε να του δώσω ένα, ορίστε αυτό που κρέμανε. Κανονικά ο ψήστης δοκιμάζει πρώτος. Κανονικά δοκιμάζει αυτός που έφτιαξε το μείγμα. Ο μικρότερος. Εδώ αυτό είναι το χρώμα που θέλουμε. Εδώ όπως είναι αυτό. Λίγο να πάρει και από την άλλη πλευρά και τα βγάζουμε. Αυτά δηλαδή είναι έτοιμα. Βγαίνουνε. Έτοιμα λοιπόν τα καλαμάκια μας. Τώρα θα σας δείξω. Θα σας δείξω πώς σερβίρονται στα σουβλατζίδικα. Πώς σερβιρώσετε. Στα σουβλατζίδικα ή στα καλαματζίδικα? Άντε, είδες πόσο λάθος είστε. Είστε. Για δείξε μας τώρα λοιπόν. Κάτσε να γιατί μπορεί την γραμματιά και τόσο γίνεται. Το καλαμάκι λοιπόν αφού το θες, είναι το καλαματζίδικο είναι η εξέλιξη του σουβλατζίδικου. Μάλιστα. Κατάλαβες? Ορίστε. Το λέμε πιο πολιτισμένα εμείς τι θες. Ναι, ορίστε. Το σουβλάκι σας λοιπόν. 1 και 1 2. Και 2 φετούλες ψωμί. Όχι από κάτω φετούλες στο ψωμί. Πάρουμε ζουμάκι. Να ορίστε. Αυτό ήταν παλιά. Μουσταρδούλα και μουσταρδούλα. Πες και λίγο μουσταρδίτσα άντε που βάλανε μετά. Ναι. Να σου βάλω. Λοιπόν, ορίστε. Και λίγο μουσταρδίτσα και είσαι εντάξει για δώσω του Γιώργου αυτό, εγώ φάω από εδώ. Εμείς θα φάμε από εδώ. Αυτός είναι μικρός. Αυτός είναι μικρός που ξέρει πως τρώνε παλιά. Εμείς ξέρουμε. Κοίτα, τα φάω που στρώνουν παλιά να μάθω κι εγώ και μετά φάω και τα δικά μου. Πάμε. Check-up λοιπόν. Όχι, εγώ θα φάω έτσι. Τα έχουμε δοκιμάσει πάρα πολλές φορές. Ας είναι σαν και νόστιμο. Κοιτάξτε πόσο ζουμερό είναι. Και απίστευτα μαλακό. Με περίπου 1 ώρα μαρινάρισμα. Τέλεια. Δεν πήγανε οι κόποι μας χαμένοι. Όχι βέβαια. Παραδοσιακό σουβλάκι λοιπόν, ελαφρώς εξελιγμένο. Έτσι. Μια δροσερή Στη σωστή μπύρα στην υγειά μας. Στην υγειά σας καλή μου φίλη. Καλά ψησίματα. Καλά ψησίματα και με καλή παρέα.